Χαίρετε αγαπητοί φίλοι του καναλιού. Σήμερα θα βγάλουμε έτσι λίγο ένα βιντεάκι πρόχειρο έκτακτο γιατί βοηθάει το καλοκαίρι. Αν αργήσουμε να το βγάλουμε μετά το χειμώνα δεν αξίζει. Λέγεται υγραντήρας, αντίθετο του αφιγραντήρα. Δείχνω μετά λίγο πως δουλεύει. Δουλεύει με USB. Πατάς παρατεταμένα να ανάψει το φως και ένα κλικ για να βγάλει τον ατμό. Άμα θες 2 κλικ σύντομα βγάζει διακεκομένο ατμό ή συνέχεια όπως θέλετε, και 2 παρατεταμένα κλικ, πώς να πω έτσι λίγο τη λέξη κωμικά, αλλάζει το φωτισμό λιγάκι. Εντάξει, βγάζει αρκετό ατμό από πάνω, το οποίο δεν είναι, εγώ πίστευα είναι, βλέπετε εδώ βγάζει διακεκομένα αν θέλω, εδώ το σταματάει, εδώ ξαναβγάζει, αν παρατήσει παρατεταμένα αλλάζει χρωματισμό. Το ίδιο δουλεύει και αυτός εδώ. Δεν πιτσιλάει. Εγώ νόμιζα ότι πιτσιλάει σαν αερομπίστολο, κάτι ψεύτο κάνει. Όχι, βγάζει κανονική υγρασία που δεν πέφτει κάτω, όπως το βλέπετε δεν πέφτει κάτω, και ό,τι διοχετεύεται στον αέρα. Δηλαδή εδώ βλέπεις το χέρι στο υγραίνει κατά κάποιο τρόπο, όπως όταν περνάς αυτούς τους υδροανεμιστήρες που περνάς στο κέντρο, ας πούμε, και ωραία σε εκείνη την ώρα σε δροσίζει, κάπως έτσι, λίγο καλύτερο στην ύγρανση αυτό, έτσι. Και διοχετεύεται στον αέρα και αναμειγνύεται και γίνεται ένα με τον αέρα. Δημιουργεί το αντίθετο από τον αφιγραντήρα. Το σταματήσω τώρα γιατί δεν χρειάζεται. Δημιουργεί αντίθετο με τον αφιγραντήρα. Ο αφιγραντήρας το χειμώνα βγάζει την υγρασία, αυτό προσθέτει. Θα μου πεις τώρα, μα προσθέτει υγρασία, εμείς δεν τη θέλουμε. Όχι παιδιά, ιατρικά διάβασα ότι η υγρασία χρειάζεται μια μικρή ποσότητα για να μην υπάρχει ξηρασία, αλλιώς αρχίζουν εγκεφαλικά προβλήματα, αναπνευστικά, κούραση, ζάλι και τα εξής, θολούρα στο νου, στα μάτια. Δηλαδή η υγρασία πρέπει, ας πούμε, τουλάχιστον να έχουμε 40 με 50 στο δωμάτιο, έτσι. Αν είναι λιγότερο από 40 υπάρχει ξηρασία. Εμένα μου δείχνει εδώ και αρκετές μέρες 30, 33, 36, 37, μέχρι 40, όχι πιο πολύ, και υπήρχε πρόβλημα. Ήμασταν εγώ και τα ζωντανά μου, γιατί έχω 2 κουνελάκια, 2 ζωντανά, ήμασταν στο λιπόθυμο συνέχεια κάθε μέρα. Λέω δεν μπορεί, λέω, τόσο γυμναστική κάνουμε τόσο, εγώ δηλαδή δεν είναι. Δεν θα πω ότι είναι και αυτό τελείως το πρόβλημα, αλλά είναι κατά πάσα πιθανότητα παίζει ζωτική σημασία, ιδιαίτερο ρόλο στη ζωή. Και οπότε αναγκάστηκα να πάρω έναν υγραντήρα. Αυτός διαρκεί 2-3 ώρες, μπορεί να κοιμηθείς, μετά θέλει γέμισμα. Είναι μικρός, αν θέλεις πιο μεγάλο, παίρνεις πιο μεγάλο. Αυτός τώρα κάνει στα 5 ευρώ, 3-4, δεν είναι ακριβώς καθόλου, από τότε μου το πήρα. Και κάθε 2-3 ώρες, αν τον έχεις συνέχεια, ανοιχτό, τον γεμίζεις με ένα ποτήρι νερό, κάτι, όχι τελείως για να ξεχυλίζει. Δουλεύει με USB. Ας πούμε, αν θες να πάρεις λίγο πιο μεγάλο, παίρνεις λίγο μεγαλύτερο. Εμένα μου φτάνουν αυτοί. Το βασικό, ας πούμε, που είναι το βασικότερο που μου αρέσει είναι ότι μέτρησα την υγρασία με υγρόμετρο και με τον αφιγραντήρα που τη δείχνει, την ανεβάζει 7 με 8 βαθμούς. Οπότε κάνει δουλίτσα, έτσι. Μπορεί να μην κάνει κάποιες φορές, εντάξει, δεν θα πάμε και στη Σαχάρα, αλλά μπορεί κάποιες φορές, ας πούμε, να μην το ανεβάσει 10 βαθμούς, αλλά 7-8 βαθμούς το ανεβάζει όντως, και 10 πολλές. Τη δουλειά του την κάνει. Τον βάζεις, δουλεύει συνέχεια. Αν θες πιο πολύ, βάζεις ένα πιο δυνατό, τριπλό ή τετραπλό. Το έκανα, εγώ έχω 2 εδώ πέρα. Είναι πιο μεγάλος ο χώρος, βάζω και μέσα στο κοινοδωμάτιο, έχω 3, ας πούμε, και βλέπω ότι μου καλύπτουν 10 βαθμούς, από 30-33 μου το πάει 40-43, 47, σχεδόν και 50 μου το πάει, έτσι. Οπότε με καλύπτουν, δεν χρειάστηκε να πάρω όλους 2, σκεφτόμουν να πάρω όλους 2-3. Δεν χρειάζεται, σύμφωνα με το χώρο, έτσι. Ένα μικρό βιντεάκι αυτό δηλαδή ως προς το παρόν. Έχω βγάλει και ένα σπιτάκι, θα δείτε, διακοσμητικό, έτσι, για πλάκα το βάζω για να το δουν έτσι οι φίλοι του καναλιού. Πιο πολύ έτσι να το δείξω. Αρωματίζει το σπίτι και τα λοιπά. Είναι αυτό εδώ.
Έχει πολύ πλάκα. Μικρό είναι όσο είναι η παλάμη, δηλαδή μην φανταστείτε τώρα. Είναι ένα κουκλόσπιτο που έχει ένα ποταμάκι, ένα εδώ δρομάκι. Του βάζεις από πάνω, έχει τις κάψουλες εδώ έτσι. Αυτό δεν έχει συνέχεια, άμα έρχεται κανένα ξένος και τα λοιπά. Μυρίζει πάρα πολύ πιο λίγο έντονα όμως, μυρίζει όπως το φιδάκι λιγάκι. Ανοίγεις μετά και λίγο το χώρο, αρωματίζει λίγο το σπίτι, αλλά αφήνει και το εφέ, κάνει ένα ωραίο εφέ. Ανέβεις με το φλόγιστρο, με τον αναπτήρα, όπως το φιδάκι, ανάβεις από πάνω στην κορυφή. Μισό λεπτό να το ανοίξω λίγο να το δείτε. Να μην κάνω δηλαδή, κάνω βιντεάκια. Συγγνώμη τώρα, με το ένα χέρι είμαι. Λοιπόν, περιμένετε γιατί κάνει νούμερα. Λοιπόν, έχει μέσα... Αυτό είναι, έχει πολλά τέτοια μέσα, δεν σας παραγίνεται. Το ανάβεις ας πούμε εδώ, στην κορυφή έτσι, με το φλόγι, με τη φωτιά. Το ανάβεις αρκετά καλά, να αρχίσει να καπνίζει έτσι. Αυτό όμως καπνίζει λίγο και το βάζεις εδώ στην κορυφή. Έχει μια τρύπα, θέλει 2-3 λεπτά και μετά αρχίζει, διοχετεύει το καπνό, θα το δείτε σε λίγο. Διοχετεύει έναν ωραίο καπνό αρωματικό προς τα κάτω, αλλά το μόνο κακό ελάττωμα ας πούμε είναι ότι αυτό θέλει συνέχεια επιτήρηση, προσοχή, γιατί είναι κάφτρα, μήπως πέσει, μήπως πάρει καμιά φωτιά, και στο τέλος λίγο μυρίζει το δωμάτιο, θέλει λίγο να ρίσει τα παράθυρα και λίγο να είναι πιο πολύ για εφέ, δηλαδή, εντάξει. Δεν είναι τώρα να έχω τα αρωματικά μου εγώ χωρίς να καεί. Πιο πολύ σας το δείχνω έτσι για την πλάκα, ας πούμε, εγώ το πήρα έτσι για την πλάκα μου, 3-3,5 ευρώ το πήρα, σιγά τα αυγά. Σιγά το δείχνω έτσι για την πλάκα, να το απολαύσουμε έτσι για... Ειδικά οι γυναίκες που τους αρέσουν τα αρωματικά και αυτά, ας πούμε, το βάζεις εδώ για κανένα εφέ κλπ. Είναι ωραίο το κουκλόσπιτο, έχει και άλλα σχεδάκια, έτσι είναι μικρά. Αυτό είναι τα βιντεάκια που ήθελα να σας πω. Κάποια στιγμή θα βγάλω και κάποια άλλα για τον ατμοκαθαριστή και τα λοιπά που έχω υποσχεθεί ένα. Και έχω πάρει και άλλα έτσι κάνα 2 εργαλεία, το θα τα δω θα το δούμε σε άλλο βιντεάκι. Έχω βγάλει ένα εδώ πέρα φυσερό που φυσάει πάρα πολύ για τις σκόνες και τα λοιπά. Θα το βγάλω σε άλλο βιντεάκι. Και ένα πάρα πολύ χρήσιμο για ταξίδια και τέτοια, μια τρόμπα ασύρματη, φουσκώνει λάστιχα, τα πάντα. Φουσκώνω τόσο καιρό και δεν έχει αδειάσει η μπαταρία, δεν λέει να αδειάσει. Το φόρτισα μια φορά έτσι για πλάκα, εντάξει. Θα το δούμε αυτά σε άλλα βιντεάκια. Τώρα βγάζω έτσι πρόχειρο ένα για να γλυκάνω λίγο το κανάλι, γιατί έχω καιρό να βγάλω. Και τα βγάζω λίγο πιο πολύ πρόχειρα και σύντομα. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, αγαπητοί φίλοι και φίλες και ακόλουθοι του καναλιού. Σε κάποιο άλλο που θα είναι κάτι πιο έτσι, πάλι εργαλείο χρήσιμο για τα λοιπά. Και προς το παρόν ευχαριστώ και σας χαιρετώ και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Αν σας αρέσει το βίντεο κάντε ένα like, δεν βγάζει χρήματα το κανάλι, ούτε θα δείτε διαφημίσεις, και αν δείτε είναι παράνομα από το YouTube, ονομάνε αυτοί, μου το έχουν κάνει σε 1-2 βιντεάκια και εμένα εδώ πέρα δεν μου δίνει τίποτα, όχι που με ενδιαφέρει ιδιαίτερα, αλλά τουλάχιστον κάποιες φορές το YouTube δεν συμπεριφέρεται σωστά. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Αυτά προς το παρόν. Αν ξέχασα κάτι, συγγνώμη αν ξέχασα κάτι. Και θα τα πάρετε. Τον υγραντήρι είναι πολύ χρήσιμος τώρα για το καλοκαίρι. Αν τελειώσει το καλοκαίρι, σε 1 μήνα 2, μετά δεν σου χρειάζεται. Αλλά ο υγραντήρας είναι πολύ χρήσιμος. Και αν θέλετε βάζετε και αιθέρια έλαια μετά μέσα μια σταγόνα να αρωματίζει το χώρο, ας πούμε, με το ατμό που βγάζει, το οποίο εγώ προσωπικά δεν το συνιστώ, γιατί όταν κοιμόμαστε θέλουμε καθαρό αέρα και δεν θέλουμε αρώματα και τέτοια. Λοιπόν, χαιρετώ και τα λέμε στο επανειδήν. Γεια σας.